Αφράτα σταφιδόψωμα χωρίς ζάχαρη, η πιο υγιεινή παραδοσιακή λιχουδιά για κάθε μέρα. Ξεκινάς με τις σταφίδες, εγώ χρησιμοποιώ ξανθές σταφίδες, τις μεγαλύτερες τις κόβω στα 2 και τις βάζω όλες μαζί σε ένα μπολ. Τις σκεπάζω με ζεστό νερό και τις αφήνω στην άκρη να μαλακώσουν. Έπειτα στο μπολ μου θα ρίξω το ζεστό νερό, θέλουμε να είναι χλιαρό γύρω στους 30 βαθμούς, όχι δηλαδή καυτό. Μέσα σε αυτό θα διαλύσω μία κουταλιά της σούπας από το μέλι, την ξηρή μαγιά. Θα ανακατέψω πρώτα αυτά τα υλικά μαζί. Έπειτα θα ρίξω και 2 κουταλιές από το αλεύρι. Και αφού το ενσωματώσω και αυτό θα τα αφήσω για 10 με 15 λεπτά να ενεργοποιηθεί η μαγιά, να βγουν αυτές οι φουσκάλες στην επιφάνεια. Έπειτα θα συνεχίσω ρίχνοντας το υπόλοιπο μέλι. Την κανέλα, το γαρίφαλο, το ελαιόλαδο. Τα ανακατεύω και αυτά στο μείγμα μου. Ενώνω το αλάτι με το αλεύρι και θα τα προσθέσω σταδιακά στο μείγμα των υγρών υλικών. Όταν η ζύμη αρχίζει και σφίγγει, συνεχίζω με τα χέρια. Βέβαια η ίδια διαδικασία μπορεί να γίνει και σε μία κουζίνομηχανή. Στραγγίζω τις σταφίδες από το νερό, τις προσθέτω στη ζύμη σε δόσεις και ανακατεύω καλά ώστε να κατανεμηθούν ομοιόμορφα στη ζύμη. Έπειτα θα αφήσω τη ζύμη μου στο μπολ, θα τη σκεπάσω καλά. Θα τη βάλω σε ζεστό σημείο για περίπου 2 ωρίτσες θα χρειαστεί, μέχρι να διπλασιαστεί ο όγκος της. Όταν γίνει αυτό, την ξεφουσκώνω και τη μεταφέρω στον μπάγκο μου. Την πλάθω ζυμώνοντας τη απαλά σε καρβέλι και έπειτα την κόβω πρώτα στη μέση και στη συνέχεια σε 12 ίσα μέρη. Παίρνω κάθε μέρος, το πλάθω πρώτα σε μπαλίτσα.
και έπειτα και αυτό σε κορδόνι. Έτσι γύρω στα 30 εκατοστά χρειάζεται να βγει. Το στριφογυρίζω μεταξύ του όπως βλέπουμε και εδώ. Και ένα-ένα τα μεταφέρω στο ταψί μου πάνω σε αντικολλητικό χαρτί. Συνεχίζω την ίδια διαδικασία με όλα τα κομμάτια. Και αφού γεμίσει το ταψί, το βάζω στην άκρη, φέρνω ένα πιάτο στο οποίο έχω λίγο χλιαρό νερό, το οποίο χρειάζεται να είναι βαθύ, μέσα του διαλύω λίγο μέλι και περνάω πρώτα από αυτό ένα-ένα τα κομμάτια, έπειτα τα κυλάω στο σουσάμι και τα βάζω πίσω στο ταψί. Συνεχίζω την ίδια διαδικασία με όλα τα κομμάτια. Και αφού τα ολοκληρώσω, τα σκεπάζω και αυτά και τα βάζω πάλι σε ζεστό σημείο αυτή τη φορά για 30 λεπτάκια. Και τώρα είναι έτοιμα για το φούρνο, τα ψήνω σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου, στις αντιστάσεις, για περίπου 18 λεπτάκια. Τα παρακολουθώ, μόλις πάρουν χρώμα είναι έτοιμα. Και αφού βγουν, η αλήθεια είναι πως είναι δύσκολο να περιμένεις να κρυώσουν για να τα δοκιμάσεις. Έχει μυρίσει όλη η κουζίνα. Φανταστικά σταφιδόψωμα, αφράτα, γλυκά, με φυσική γλύκα, δεν υπάρχει ζάχαρη, είναι και νηστίσιμα. Δείτε τη συνταγή, φτιάξτε τα, είμαι σίγουρη πως θα τα απολαύσετε όλοι. Καλά με τον καφέ ταιριάζει φανταστικά, αλλά και για το πρωινό των παιδιών είναι πάρα πολύ νόστιμα και ωραία. Και συμφέρει διότι βγαίνουν αρκετά, επομένως μπορούμε να τα έχουμε για αρκετό καιρό και να μας βολέψουν. Αναλυτικά, την εκτέλεση και τα υλικά όπως πάντα τα βρίσκετε στο pax.gr. Αν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να μου αφήσετε από κάτω το σχόλιο σας. Φυσικά, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι του Pax, να κάνετε για να μην χάνετε καμία νέα συνταγή μας. Εμείς θα τα πούμε σε μια επόμενη. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά και να τρώτε καλύτερα.